Κρυός. Έχετε την τάση αυτήν εδώ την εβδομάδα να σας αρέσουν όλα και αυτά ακόμα που σας έμοιαζαν μίζερα ή καταναγκαστικά και τώρα να τα διεκπεραιώνετε με ένα διαφορετικό δικό σας τρόπο. Από τη στιγμή που σας έπιαναν τα νεύρα σας ή αντιδρούσατε σπασμωδικά ή γενικότερα δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε τα λεγόμενά σας, τώρα τα αλλάζετε όλα αυτά και μπαίνετε σε μια πιο δημιουργική, θα λέγαμε, διάθεση. Ταυτόχρονα βλέπετε και τη θετική πλευρά των γεγονότων και τα ελέγχετε στην πραγματική τους διάσταση. Αισθηματικά τα γεγονότα ξεδιπλώνονται και σας δείχνουν ότι όσο εσείς καταφέρνετε να είστε αφοσιωμένοι στους στόχους σας, θα τους κάνετε να παίρνουν σάρκα και οστά και μάλιστα με σοβαρές προεκτάσεις. Η σύνοδος τώρα της Αφροδίτης με τον Ερμή στο δικό σας το ζώδιο στις 12 του μήνα θα πρέπει να σας κάνει περισσότερο φιδωλούς σε αταξίες, έτσι ώστε να μην εντοπίσετε απρόβλεπτα σκαμπανεβάσματα στα προσωπικά σας και ιδιαίτερα στη μόνιμη σχέση σας.